Φίλες και φίλοι του ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου, έχουμε κοντά μας και τον Κώστα Γραψίτη, έναν από τους μεγάλους πρωταγωνιστές της Αγίας Παρασκευής στην περσινή πορεία προς την άνοδο. Κώστα, νέα πρόκληση γάμα εθνική για την ομάδα και για εσένα. Το σχόλιο σου για την πρώτη μέρα της προετοιμασίας και τι περιμένεις από τη νέα χρονιά. Καλησπέρα, καλή χρονιά σε όλους με υγεία. Ξεκουραστήκαμε όλοι αρκετά μετά από όλο αυτό που τραβήξαμε πέρυσι και στο τέλος δικαιωθήκαμε. Δεν μπορώ να σου πω ότι περιμένω κάτι όχι. Η ομάδα χτίζεται, δοκιμάζεται σε μια νέα κατηγορία, νέα πρόκληση, νέο staff και όλοι μαζί θα δουλέψουμε για να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα όπως και πέρυσι. Κώστα, είστε μια ομάδα με νεανικό ρόστερ από ό,τι βλέπουμε. Θα είναι το αγωνιστικό προφίλ της ομάδας κατά τη γνώμη σου το ίδιο, αυτό το aggressive παιχνίδι, το επιθετικό ποδόσφαιρο που παίξετε ή θεωρείς ότι θα πρέπει να αλλάξετε λίγο αγωνιστική φιλοσοφία με δεδομένο ότι θα βρείτε απέναντί σας εισάξιες ομάδες με εσάς? Προφανώς δεν μπορώ να σου πω εγώ, γιατί είναι και η καθοδήγηση του προπονητή αυτή τι ρόλο θα δώσει στην ομάδα. Η Αγία Παρασκευή με εδώ 4 χρόνια έχει αλλάξει και προπονητές. Πάντα να γκρέψει το παιχνίδι της, πάντα παίζει ποδόσφαιρο, πάντα στα ίσια. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να κάτσουμε πίσω και να φοβηθούμε οποιοδήποτε αντίπαλο και ας έχουμε αλλάξει κατηγορία. Αυτό είναι το mentality της ομάδας, αυτή είναι η φιλοσοφία της. Θεωρώ ότι θα συνεχίσουμε έτσι στο ίδιο μότο και φέτος. Πέρυσι νομίζω ήταν από τις πιο παραγωγικές σου σεζόν σαν ποδοσφαιριστής. Τι να περιμένει ο κόσμος της ομάδας από τον Κώστα Γραψίτη στο νέο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής με τη φανέλα της Αγίας Παρασκευής? Σίγουρα ήταν τις πιο παραγωγικές μου χρονιές. Κάθε χρόνο δουλεύω για να βελτιώνομαι. Δεν έχω σταματήσει καθόλου και φέτος θα κάνω το ίδιο μέσα από την ομάδα και τους συμπαίκτες μου. Ο ένας θα βοηθήσει τον άλλον και εγώ προσωπικά και τα άλλα τα παιδιά και να φτιάξουμε στο τέλος μια ομαδική καλή πορεία που θα διακριθούμε όλοι μέσα από αυτή όπως και πέρυσι. Και το μήνυμά σου στον κόσμο της ομάδας, όντας ένα από τα πιο αγαπητά παιδιά της εξέδρας και γενικότερα της ομάδας? Πέρυσι ήταν δίπλα μας, παραπάνω από τις προσδοκίες που είχαμε. Σίγουρα θα τους πω ότι θέλουν να είναι και φέτος δίπλα μας. Είναι δύσκολο, είναι πολλά χρόνια μακριά για Παρασκευή από εθνικές κατηγορίες. Το καταφέραμε και δεν γίνεται φέτος να απέχει. Οπότε θα ήθελα να είναι δίπλα μας από την πρώτη μέρα μέχρι την τελευταία. Σε ευχαριστούμε πολύ και σου ευχόμαστε καλή αγωνιστική σεζόν. Να είστε καλά, γεια σας.